θα παίξουμε Skywars πάλι και τέτοια που παίζαμε στο προηγούμενο mini game. Ίσως να παίξω με έναν άλλο φίλο μου, με άλλους 2 φίλους μου, UHC. Ή θα πρέπει να είμαστε 4, δεν ξέρω. Για να χωριστούμε σε 2 ομάδες. Πάμε τώρα να παίξουμε. Το IP σας το έχω γράψει, το ξέρετε. Θα παίξουμε και από τα 3 mini game για να δείτε πώς είναι. Ωραία, πάμε στο 1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Αρχίζουμε. Θα σας πω κάτι. Άμα υπάρχει περίπτωση να μην κάνω μόνο βίντεο Minecraft, να κάνω και άλλα βίντεο. Δηλαδή μπορεί να κάνω, πολύ λογικό θα κάνω σίγουρα, βίντεο War Robot θα κάνω πώς να αρχίσεις καλά και θα το κάνω σαν σειρά. Τότε όμως θα κάνω και σειρά Skywars, απλά τώρα είμαστε στο Skywars τώρα και θα πάμε μετά War Robot βίντεο και τέτοια. Καταλαβαίνετε. Για να καταλαβαίνετε. Έχω ένα μαλάκα που με βαράει από εδώ. Hacker είναι από ό,τι βλέπετε. Αχ, τι να κάνω με τους hacker, τι να κάνω με τους hacker, Να σας πω κιόλας πώς να καταλαβαίνετε κάποιον να μην είναι hacker. Άμα σας βαράει περίεργα, σημαίνει ότι είναι hacker. Αν πετάει ότι είναι hacker, συνηθισμένα, ξέρετε. Κάτσε να με παίζει κανείς και το Skywars Shop, παίξαμε. Skywars. Μπορεί να μην γίνει σήμερα Skywars επειδή δεν παίζει κανείς. Πώς γίνεται αυτό, μπορεί να παίξουμε Skywars Shop μόνο. Λογικά Skywars Shop θα παίξει μόνο, ναι. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, πάμε, άντε. Skywars Shop παίζουμε εδώ πέρα. Infinity, καλό αυτό. Infinity είναι σίγουρα. Infinity τέλεια. Δεν θα σας τελειώνει ποτέ τα βέλη με Infinity άμα έχετε. Τάκα. Power Valley. Power Valley. Power Valley. Κάνω μια κλεψιά. Ακούστε, γράφει Infinity, δηλαδή να μην τελειώνει ποτέ και τελειώνει. Αυτό είναι η κλεψιά που κάνουν. Θα σας μιλήσω σε βίντεο μου για αυτά, επειδή τα βίντεο μου δεν θα είναι μόνο Skywars και τέτοια που σας είπα και πριν. Και τώρα αυτό θα είναι για περίπου μία εβδομάδα, θα είναι το τελευταίο μου Skywars αυτό, περίπου. Για να σας δείξω πράγματα σχετικά War Robot και τέτοια. Μπορεί μετά από τη μία εβδομάδα που θα ξανακάνω Skywars βίντεο, να μπει και ο αδερφός μου, τον λένε Κωνσταντίνο, σας το έχω πει στο προηγούμενο βίντεο. Και τώρα περιμένουμε να μπούμε. 5, 4, 3, 2,
Πάμε. Πάμε να έχουμε Ender Pelt. Θα το ρίξουμε αμέσως. Τίποτα. Α! Αυτό το Skywars ήταν αποτυχία! Άντε. Άνοιξε, χαζό. Δεν ανοίγουνε. Αλλά δεν έχει τίποτα μέσα. Τίποτα δεν έχει. Δείτε. Το βίντεο αυτό θα διαρκέσει στα... Πόσο θα διαρκέσει? 6 λεπτά. Εκεί πέρα. Περίπου τα λέω. Να τα λέω ακριβώς. Περίπου 6 λεπτά θα διαρκέσει το βίντεο μας. Τι έχουμε? Bass and Patreon 2. Οκ. Κοιτάξτε μια παγίδα που έχω μάθει. Κόβει ξύλο του στην ομούρθη. Δεν πειράζει, να φάμε λάχανο. What a host. Λοιπόν, αυτό το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Κάντε ένα like, άμα είστε καινούργιοι στο κανάλι, ένα subscribe. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να το δείτε.